Μπορεί στο παρελθόν να έχουν δοθεί πολλές και διαφορετικές ημερομηνίες. Μπορεί να υπήρξαν δηλώσεις αναφορικά με την τελεσφόρηση του περίφημου Προεδρικού Διατάγματος για τη Λίμνη Παμβότιδα. Όλα αυτά στον πάγο μπαίνουν, σύμφωνα με όσα δήλωσε από την Ιγουμενίτσα όπου βρέθηκε ο αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος ο Κράτης Φάμελος. Πιο συγκεκριμένα, κληθείς να απαντήσει σε σχετική ερώτηση για το πότε θα εκδοθεί το Προεδρικό Διάταγμα για τη Λίμνη, με το οποίο θα ορίζεται τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται εντός αλλά και εκτός, ο κ. Φάμελος ξεκαθάρισε ότι δεν θα υπάρξει θεσμοθέτηση, αλλά διαβούλευση, η οποία μάλιστα αναμένεται να γίνει μέσα στο καλοκαίρι. Πιο συγκεκριμένα, ο κ. Φάμελος υποστήριξε ότι παρά το γεγονός της ύπαρξης στον ίδιο ενός σχεδίου, δεν θα προχωρήσουν τελικά στην νομοθέτηση αλλά σε δημόσια διαβούλευση. Και αυτό, όπως είπε, εξαιτίας του χρόνου που έχει παρέλθει, αλλά και των πολλών, σύμφωνα με τον ίδιο τον αναπληρωτή υπουργό κειμένων, που έχουν βρεθεί και που είναι, όπως είπε, αντικρουόμενα μεταξύ τους. Ο κύριος Φάμελος λοιπόν όχι απλά δεν έκλεισε το θέμα του Προεδρικού Διατάγματος, αλλά το άνοιξε, καθώς στο επόμενο διάστημα, όπως είπε, αναμένεται να καλέσει το Δήμο Ιωνιτών και την Περιφέρεια να συμμετάσχουν στη διαβούλευση, την οποία θα κάνουν στο επόμενο διάστημα και σίγουρα, όπως είπε, όχι τον Αύγουστο. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι θα χρειαστεί ένας ικανός χρόνος έως ότου υπάρξει τελικό κείμενο και μετουσιωθεί σε Προεδρικό Διάταγμα. Όσον αφορά το θέμα της Λίμνης, είναι γεγονός ότι μετά την παραχώρηση στο Δήμο του Άλσους, το οποίο επιλέξαμε, το Γενιώδικο Σαλιώνι δηλαδή, να κάνουμε, γιατί και αυτό καθυστερούσε χρόνια, ξεκινήσαμε τη συζήτηση για το Προεδρικό Διάταγμα. Δυστυχώς υπάρχουν πολλά διαφορετικά κείμενα τα οποία έχουν δημιουργήσει ένα προβληματισμό. Αυτό λοιπόν που μπορώ να σας πω είναι, γιατί εγώ έχω ήδη στα χέρια μου ένα σχέδιο Προεδρικού Διατάγματος, είναι ότι η επιλογή μας είναι ότι θα ξεκινήσει η διαβούλευση. Θα αναρτηθεί δημόσια, δεν θα προχωρήσουμε δηλαδή στη θεσμοθέτηση. Θα προχωρήσουμε στη διαβούλευση, μιας και έχει περάσει αρκετός χρόνος από την ανάρτηση του προηγούμενου και μιας και διαπιστώσαμε ότι είναι πολλά διαφορετικά σχέδια, τα οποία είναι και συγκρόμενα μεταξύ τους. Θα δώσουμε δυνατότητα στην τοπική κοινωνία να ξανατοποθετηθεί. Άρα θα περιμένετε να γίνει διαβούλευση νέα για το σχέδιο. Θα τελειώσουμε μες τη χρονιά, αλλά θα γίνει πρώτα δημόσιος διάλογος. Πότε θα ξεκινήσει, έχουμε μια εικόνα αυτό ο δημόσιος διάλογος. Δεν θέλω να πω μια ημερομηνία που θα την τηρήσουμε. Θα γίνει πάντως μέσα στο καλοκαίρι. Χωρίς να εμποδίζουμε την περίοδο των διακοπών. Δηλαδή, δεν θα εκμεταλλευτούμε τον Αύγουστο να κάνουμε διαβούλευση. Θα συμφωνήσουμε με το Δήμο, πιθανά και με την Περιφέρεια, ποια περίοδο θέλουν να γίνει διαβούλευση. Τέλος, αναφορικά με την ακύρωση της απόφασης της αποκεντρωμένης διοίκησης, με την οποία εγκρίθηκαν οι περιβαλλοντικοί όροι για το έργο του μεγάλου δακτυλίου της πόλης των Ιωαννίνων, στην οποία προχώρησε ο Υπουργός Περιβάλλοντος Γιώργος Σταθάκης, ο κ. Φάμελος ρωτήθηκε, αλλά δεν θέλησε να τοποθετηθεί, καθώς, όπως είπε, δεν είναι θέμα δικής του αρμοδιότητας, ενώ δεν γνωρίζει τι καταργήθηκε και εξαιτίας των μνημονιακών υποχρεώσεων. Όσον αφορά το ρυθμιστικό, είναι αρμοδιότητα τη Γενική Γραμματεία Χωροταξία και του κ. Σταθάκη, δεν έχω επίκαιρη ενημέρωση. Δεν γνωρίζω και ποιες είναι, αν θέλετε, οι επιπτώσεις των μνημονιακών πολιτικών στα ρυθμιστικά σχέδια, γιατί πολλά από αυτά καταργήθηκαν. Στο μεταξύ, με ανακοίνωσή της, η Δημοτική Αρχή τονίζει. Με μια άδικη και ακατανόητη απόφαση εκ μέρους του Υπουργού Περιβάλλοντος, η οποία στερείται κάθε νόμιμο ερίσματος, καθώς και παντελούς έλλειψης τεκμηρίωσης όσον αφορά τις περιβαλλοντικές προβλέψεις μελέτης που εκπώνησε ο Δήμος, τίθεται σε κίνδυνο η υλοποίηση ενός από τα πιο σημαντικά έργα υποδομής και ανάπτυξης στο λεκανοπέδιο Ιωαννίνων, αυτό της ολοκλήρωσης του μεγάλου δακτυλίου της πόλης των Ιωαννίνων. Η Δημοτική Αρχή θα εξαντλήσει κάθε νόμιμο δικαίωμά της με παράλληλη ανάληψη πολιτικών πρωτοβουλειών για τη διασφάλιση της υλοποίησης του συγκεκριμένου έργου προς όφελος χιλιάδων συμπολιτών, σε αντίθεση με όσους ελάχιστους αντιστρατεύονται το δημόσιο συμφέρον. Καταλήγει η ανακοίνωση του Δήμου Ιωαννιτών.